Η κρεατίνη θα σου καταστρέψει τα νεφρά. Η κρεατίνη θα σου προκαλέσει πολλά αέρια. Η κρεατίνη θα σου προκαλέσει προβλήματα υγείας. Όχι, δεν θα πάρεις καθόλου κρεατίνη, δεν θα πάρεις καθόλου συμπληρώματα διατροφής, γιατί είναι επικίνδυνα για την υγεία. Χαίρετε φίλες και φίλοι, στο δεύτερο καινούριο βίντεο, YouTube βίντεο, σας καλωσορίζω. Χαίρομαι πολύ που είστε πάλι μαζί. Σήμερα σε ένα θέμα που αφορά πάρα πολύ κόσμο, άντρες και γυναίκες, αθλούμενους και νεαρά παιδιά που ξεκινούν την προπόνηση. Είναι ένα θέμα το οποίο έχει προκαλέσει στο παρελθόν, δεκαετία του 90, αλλά και παλαιότερα, αλλά ακόμα και και πρόσφατα, έχει προκαλέσει πάρα πολλές συζητήσεις αρνητικές και αντιφάσεις. Και σήμερα είμαι εδώ για να γυρίσω αυτό το βίντεο, για να φέρω λίγο φως σε αυτό το τούνελ και να εξαλείψω μερικούς μύθους που υπάρχουν περί αυτού του θέματος. Οπότε σήμερα, όπως είδατε και στο intro, όπως διαβάσετε και στον τίτλο, σήμερα θα μιλήσουμε για την κρεατίνη. Οπότε πριν ξεκινήσουμε, θα χαιρόμουν πάρα πολύ για ένα like και εγγραφή στο καινούριο κανάλι και ενεργοποίηση των υπενθυμίσεων, το κουδουνάκι δηλαδή, για να μην χάνετε και στο μέλλον βίντεο, γιατί θα έρθουν αρκετά καινούργια βίντεο. Μερικά θα είναι και παλαιών θεμάτων, γιατί ήταν πάρα πολύ καλά τα βίντεο και πιστεύω δεν θα χάσετε κανένα βίντεο έτσι και πάλι θα μπορέσετε να επεκτείνετε λίγο τις γνώσεις σας. Έχει περάσει καιρός. Έχω μάθει και εγώ ακόμη περισσότερα πράγματα και με αυτόν τον τρόπο προσπαθώ να σας μεταδώσω και τις δικές μου γνώσεις. Πάμε λοιπόν στους μύθους που υπάρχουν περί της κρεατίνης. Θα έχετε ακούσει πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς υπάρχουν και θετικά πράγματα που έχουμε ακούσει, αλλά και φυσικά και αρνητικά πράγματα. Μερικούς από τους μύθους είναι ότι η κρεατίνη θα σε βοηθήσει να έχεις μεγαλύτερη και μάλλον να καλυτερέψεις τη δύναμή σου. Θα μπορέσεις δηλαδή αντί για 10 επαναλήψεις να βγάλεις την επόμενη φορά 11 ή 12 επαναλήψεις. Αντί για 3 σετ θα μπορέσεις να βγάλεις και ένα τέταρτο σετ, δηλαδή να σου αυξήσει και την αντοχή σου, να σου αυξήσει και τη δύναμή σου. Επίσης, ένας λόγος για τον οποίο όλοι θέλουν να πάρουν κρεατίνη ή συνδυάζουν την κρεατίνη είναι ο όγκος και η μάζα. Το έχουμε αφομοιώσει έτσι στον εγκέφαλό μας, ότι η κρεατίνη θα μας δώσει όγκο και μάζα. Υπάρχουν βέβαια και οι μύθοι οι οποίοι ρίχνουν αρκετό σκοτάδι πάνω στις επιδράσεις της κρεατίνης στο σώμα, όπως παράδειγμα ότι σου κάνει πάρα πολύ κακό. Η κρεατίνη βλάπτει τα νεφρά σου. Η κρεατίνη βλάπτει στη γενική συνολική υγεία σου. Θα έχετε ακούσει μητέρες και πατεράδες να λένε όχι, δεν θα πάρεις καθόλου συμπληρώματα διατροφής, όχι κρεατίνη, όχι σκόνες, γιατί κάνουν κακό. Λοιπόν, σήμερα θα εξηγήσουμε και θα δούμε ποιοι από αυτούς τους μύθους είναι πραγματικά αληθινοί και ποιοι θα μείνουν στο παρελθόν για το παρελθόν και θα εξατμιστούν σαν ένα μικρό συννεφάκι. Λοιπόν, καταρχάς θα πάμε να δούμε λιγάκι τις πηγές της κρεατίνης. Πού μπορούμε να βρούμε κρεατίνη? Θα πρέπει να ξέρουμε ότι η κρεατίνη για να φτιαχτεί είναι πάρα πολύ φτηνή. Είναι πολύ φτηνή σαν πρώτη ύλη. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να έχεις πρόσληψη της κρεατίνης. Θα μιλήσουμε σήμερα όμως συγκεκριμένα για την κρεατίνη την μονοϊδρική, monohydrate, γιατί πάνω σε αυτήν έχουν γίνει περισσότερες έρευνες και πάνω σε αυτήν γνωρίζουμε τα περισσότερα που θα πούμε σήμερα. Οπότε να ξέρετε ότι η μονοϊδρική κρεατίνη είναι πάρα πολύ φτηνή στην παραγωγή της, οπότε πού μπορείτε να τη βρείτε? Στο ίντερνετ. Εδώ στη Γερμανία οι περισσότεροι ψωνίζουν μέσω Amazon. Πας στο Amazon, πατάς κρεατίνη μονοϊδρική παράδειγμα και σου βγάζει χιλιάδες εταιρείες με κρεατίνη. Θα πρέπει βέβαια σε αυτό το σημείο
την εταιρεία που διαλέγετε, να την γνωρίζετε λιγάκι καλύτερα και να γνωρίζετε το τι ποιότητα έχει. Γιατί σε περίπτωση που δεν γνωρίζετε τι ποιότητα έχει, μπορεί δηλαδή να πουλάνε και μούφα κρεατίνη, η οποία στην ουσία δεν δρά ή ακόμη και παρουσιάσετε κάποιες παρενέργειες. Κάτι που δεν θέλουμε φυσικά. Εγώ συνιστώ σαν αθλητής της MyProtein, όπως βλέπετε και εδώ πέρα, την κρεατίνη, την Impact κρεατίνη, μονοϊδρική κρεατίνη, ό,τι πιο καθαρό και pure υπάρχει. Δεν είναι η μοναδική εταιρεία, είναι πολλές εταιρείες. Σε αυτό το σημείο, όποιος θέλει να με υποστηρίξει και να υποστηρίξει αυτή την παραγωγή των βίντεο και ακόμη και στη συνέχεια για να υπάρξουν βίντεο, μπορεί μέσω του κωδικού μου Valandis στη MyProtein, συγκεκριμένες ημέρες όταν το παρουσιάζω στο Instagram, όταν υπάρχουν οι προσφορές με τον κωδικό Valandis, να έχετε συνήθως έως και 40, ακόμη και πάνω από 40% εκπτώσεις. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε ειδικά πάρα πολύ. Συνεχίζουμε τώρα στο δικό μας θέμα της κρεατίνης. Λοιπόν, είδαμε ότι η κρεατίνη είναι, μάλλον την κρεατίνη μπορεί να τη βρείτε σχεδόν παντού. Υπάρχουν και κρεατίνες μορφές. Στο παρελθόν είχαν γίνει πολλές διαφημίσεις, ethyl ester, η εθυλεστερική κρεατίνη, η οποία εν τέλει αποδείχθηκε ότι δεν φτάνει καταρχάς καν στους μύες, δηλαδή είναι πεταγμένα τα λεφτά. Δεν περνάει καν το γαστρεντερικό σωλήνα ως το τέλος του, οπότε δηλαδή δεν χρειάζεται καν να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Είναι συνήθως αποτέλεσμα διαφημίσεων από διάφορες εταιρείες. Μείνετε στην κρεατίνη τη μονοϊδρική. Δεν κάνετε κανένα λάθος. Είναι η πιο αποτελεσματική και όπως είπαμε δεν έχει παρενέργειες, πράγμα που θα δούμε τώρα στη συνέχεια. Πάμε να δούμε ποια είναι η δοσολογία της κρεατίνης. Όλα μεταξύ από 2-2,5 γραμμάρια ως 5 γραμμάρια είναι απόλυτα ασφαλές. 2,5 με 5 γραμμάρια. Εγώ προσωπικά σαν Valandis σας λέω 5 γραμμάρια. Πάνω στα 5 γραμμάρια έχουν γίνει περισσότερες έρευνες και καμία απολύτως έρευνα δεν έχει δείξει κάτι αρνητικό ή καμία αρνητική επίδραση πάνω στο σώμα. Τώρα, αν θέλετε να βρείτε μια παρενέργεια ή αρνητική επίδραση της κρεατίνης με 5 γραμμάρια, τότε θα κάνετε το εξής. Θα πάτε σε γιατρούς οι οποίοι είναι άνω των 70-80 ετών και τους ρωτήσετε με ποιον τρόπο είναι κάνει κακό η κρεατίνη. Ή θα πάτε σε γνωστούς σας, πατεράδες, πατέρες, μητέρες, θείους, θείες κλπ. Με ποιον τρόπο κάνει κακό η κρεατίνη ή κάνει κακό η κρεατίνη. Και θα ακούσετε διάφορα. Οπότε αυτά που θα ακούσετε εκεί, αυτά είναι τα αρνητικά της κρεατίνης που δεν βασίζονται σε καμία έρευνα. Λοιπόν, 2,5 έως 5 γραμμάρια. Γυναίκες, άντρες. Να πάρουν την ίδια ποσότητα. Να πάρουν την ίδια ποσότητα. Τώρα, βέβαια, αν είναι μια κοπελίτσα ξεκινά τώρα την προπόνηση και είναι στα 45-50 κιλά, δεν χρειάζεται να πάρει 5 γραμμάρια, ας ξεκινήσει με 2 γραμμάρια. Και αν διότι βάλει λίγα περισσότερα κιλά, μπορεί να φάει λίγο καλύτερα, μπορεί να φτάσει και στα 5 γραμμάρια, τα οποία, όπως είπαμε, είναι απόλυτα ασφαλής. Σας το εγγυώμαι. Ένας bodybuilder ή κάποιος strongman που ζυγίζει 100 συν κιλά, 110, 120 και κάνει τρελές επαναλήψεις κλπ. Θα μπορεί να λάβει και λίγο περισσότερα γραμμάρια, να φτάσει δηλαδή και στα 10 γραμμάρια. Δεν χάλασε ο κόσμος. Αλλά ξεκινήστε ο μέσος όρος με 5 γραμμάρια. Πάμε τώρα να δούμε αν, και θα το έχετε ακούσει σίγουρα, το loading, το γέμισμα της κρεατίνης. Πρέπει να το κάνουμε, δεν πρέπει. Σε τι αποσκοπεί, θα το δούμε ακριβώς τώρα. Λοιπόν, ισχυρίζονται μερικοί, μάλλον υπάρχει και αυτή η πρόταση, το να γίνεται ένα γέμισμα της κρεατίνης, αφού δεν έχει χορηγηθεί προηγουμένως, δηλαδή αν δεν έχετε πάρει ποτέ κρεατίνη και ξεκινάτε τον κύκλο με την κρεατίνη, να κάνετε ένα γέμισμα κρεατίνης 5 γραμμαρίων 4 φορές την ημέρα. Δηλαδή πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ, επί 5 γραμμάρια και αυτό επί 5 ημέρες για να γεμίσετε τις αποθήκες της κρεατίνης, να γεμίσετε δηλαδή γρήγορα τους υποδοχείς της κρεατίνης για να μπορέσει να δράσει γρηγορότερα. Αυτό κατά εν μέρη θα μπορούσε να γίνει
Αλλά εγώ προσωπικά συμβουλεύω να μην γίνει οπωσδήποτε το loading, γιατί στην ουσία η κρεατίνη μαζεύεται, συσσωρεύεται στο αίμα και στους μυς μετά από ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, αν δεν κάνετε το loading, τη μέγιστη συγκέντρωση της κρεατίνης θα τη λάβετε, αν πάρετε μόνο μία φορά την ημέρα, θα τη λάβετε 2 εβδομάδες αργότερα. Never mind, δεν χάλασε ο κόσμος. Και στην ουσία, αν θα έχετε το γέμισμα της κρεατίνης 2 εβδομάδες πιο νωρίς, δεν θα έχετε άμεσα το αποτέλεσμα ότι θα πάτε στο γυμναστήριο και θα έχετε κατευθείαν μεγαλύτερους μυς. Η κρεατίνη δουλεύει μακροπρόθεσμα. Μακροπρόθεσμα σημαίνει ότι έχει τις θετικές επιδράσεις στην επίδοση, στην αθλητική επίδοση όσον αφορά την προπόνηση κλπ, τη δύναμη, την αντοχή, αλλά όχι σε οξία φάση. Δηλαδή δεν θα πάρω κρεατίνη, θα πάω στο γυμναστήριο και επειδή πήρα κρεατίνη θα έχω τώρα καλύτερη επίδοση. Όπως είπαμε, δουλεύει μακροπρόθεσμα. Εγώ προσωπικά δεν συμβουλεύω το γέμισμα, όποιος θέλει μπορεί να το κάνει. Αλλά δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητη. Οπότε πάμε τώρα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα, το timing. Ποια είναι η καλύτερη στιγμή να πάρει κάποιος κρεατίνη? Από όσο καταλαβαίνετε, επειδή δεν παίζει άμεσο ρόλο στην επίδοση της προπόνησης, δεν χρειάζεται να το πάρετε πριν την προπόνηση ή μετά την προπόνηση. Οι περισσότεροι ισχυρίζονται να πάρει την κρεατίνη μετά την προπόνηση ένα ποτήρι χυμό, επειδή έχει υδατάνθρακες, δηλαδή ζάχαρη στην ουσία, η οποία θα αυξήσει την ινσουλίνη, και η ινσουλίνη, επειδή είναι μια αναβολική ορμόνη και ό,τι βρει στο αίμα το βάζει μέσα στους μυς, θα βάλει δηλαδή και την κρεατίνη μέσα στους μυς. Πράγμα που είναι σωστό, αλλά όπως είπαμε, δεν θα έχεις κάποιο άμεσο αποτέλεσμα εκείνη τη στιγμή. Η κρεατίνη, δηλαδή να την πάρεις και χωρίς υδατάνθρακες, θα απορροφηθεί από το σώμα στο διάστημα των 2 εβδομάδων στην αρχή που είπαμε. Αλλά το σημαντικό με την κρεατίνη είναι, δικό μου tip θα έλεγα, να την παίρνετε καθημερινά, ακόμη και τις μέρες που δεν κάνετε προπόνηση, και να την πάρετε εκείνη τη χρονική στιγμή όπου δεν θα το ξεχάσετε. Δηλαδή θα πρέπει να σας γίνει κάπως σαν συνήθεια. Εγώ προσωπικά, όπως βλέπετε και στο Instagram, συνήθως όταν ποστάρω, παίρνω την κρεατίνη το πρωί, μόλις ξυπνήσω. Δηλαδή το έχω κάνει σαν ένα αυτόματο πιλότο. Σηκώνομαι το πρωί, βάζω ένα ποτήρι γλουταμίνη, κρεατίνη, ακόμη και βιταμίνες, κολαγόνο μερικές φορές κλπ. Και το πίνω. Οπότε μπορείτε να το βάλετε έτσι στόχο για να μην το ξεχάσετε ποτέ. Μόλις ξυπνήσω θα πάρω τις βιταμίνες μου, θα πάρω και την κρεατίνη. Και τελείωσε το θέμα, το έχετε ξεκαθαρίσει. Γιατί να το κάνετε αυτό? Γιατί πολλές φορές αν θα ξεχάσετε, γιατί μερικές φορές δεν πάτε στην προπόνηση, έχετε σκοπό να πάτε στην προπόνηση και δεν πάρετε τη δόση της κρεατίνης, έχετε δηλαδή σκαμπανεβάσματα στη συγκέντρωση της κρεατίνης. Δηλαδή μια πάνω, μια κάτω, μια πάνω, μια κάτω. Θέλετε ένα αυξημένο και σταθερό, μια σταθερή συγκέντρωση κρεατίνης, έτσι ώστε να έχετε το αποτέλεσμα της κρεατίνης μακροπρόθεσμα. Οπότε το λύσαμε για αυτό το θέμα. Το πρωί είναι η καλύτερη στιγμή κατά την άποψή μου και συμβουλεύω να παίρνετε την κρεατίνη. 5 γραμμάρια μόλις ξυπνήσετε, πριν φάτε το πρωινό σας, ακόμη και πριν κάνετε την αεροβική σας όσοι κάνουν δίαιτα κλπ. Πάμε να δούμε τι θετικά προσφέρει, ή μάλλον προσφέρει θετικά στην υγεία η κρεατίνη, και αν ναι, ποια είναι αυτά, θα το δούμε αμέσως τώρα. Και πάλι γυρίζω στις έρευνες τις γνωστές που έχουν γίνει με κρεατίνη μόνο υδρική, με 5 γραμμάρια ή στα 5 γραμμάρια. Ποια είναι τα θετικά αποτελέσματα, οι θετικές επιδράσεις? Έχει αποδειχτεί λοιπόν ότι είναι η κρεατίνη νευροπροστατευτική. Καλό για τα νεύρα σας δηλαδή. Δηλαδή θα σας κάνει πιο έξυπνος. Είναι καρδιοαγγειοπροστατευτική, δηλαδή κάνει καλό στα αγγεία, καλό στην καρδιά. Πράγμα κάτι τελείως αντιφατικό, έτσι. Φανταστείτε πριν 10, 15, 20 χρόνια, όταν ήμουν και εγώ της πιτσιρικάς στα 20 χρονών και πήγαινα στην προπόνηση και άκουγα την κρεατίνη, δεν μπορείτε να φανταστείτε το τι αρνητικά άκουγα ότι υπάρχουν για την κρεατίνη, τόσο αρνητικά, δηλαδή τα πράγματα που μερικές φορές τα έχω ξεχάσει και ο ίδιος μου το τι ακριβώς λέγανε για την κρεατίνη. Οπότε, καρδιοαγγειοπροστατευτική είναι κάνει καλό στην καρδιά σας, κάνει καλό στα αγγεία σας. Και επίσης υπάρχουν και έρευνες που δείχνει ότι δυναμώνει και τα κόκαλα. Πράγμα σημαντικό για τις γυναίκες. Και πράγμα που, μάλλον μια αλήθεια ερευνητική, μάλλον έρευνα
η οποία έχει γίνει και πρόσφατα, που δείχνει ότι και οι γυναίκες, είτε ακόμη και να μην γυμνάζονται σκληρά, θα έχουν μια θετική επίδραση από την κρατίνη. Αντιφατικά πράγματα μιλάμε, έτσι. Λοιπόν, θα μιλήσουμε τώρα για ένα θέμα, μάλλον για ένα αρνητικό θέμα που νομίζουν πολλοί και μάλλον αυτό θα είναι το λάθος που έχουν κάνει περισσότεροι στο παρελθόν. Έχετε ακούσει όλοι για την κρεατινίνη? Πιστεύω πως ναι. Η κρεατινίνη είναι ένας παράγοντας ο οποίος μετριέται στο αίμα. Η κρεατινίνη παράγεται, παράδειγμα, όταν κάνεις μια σκληρή προπόνηση, δηλαδή σχετικά σκληρή προπόνηση, την επόμενη ημέρα αν πας να δώσεις αίμα θα έχεις αυξημένη κρεατινίνη. Επίσης έχει συνδεθεί η κρεατινίνη, είναι και ένα αποτέλεσμα της νεφρικής λειτουργίας, που αν μαζί με άλλους παράγοντες που είναι σημαντικοί για να πεις μάλλον ότι έχεις νεφρική ανεπάρκεια ή κάποιο πρόβλημα στα νεφρά, δεν θα κοιτάξεις δηλαδή μόνο την κρεατινίνη, θα κοιτάξεις και κάποια άλλα πράγματα αν είσαι καλός γιατρός, θα δεις ότι η κρεατινίνη παίζει ρόλο και με τα νεφρά. Οπότε, πολλοί ακούνε κρεατινίνη, ακούνε κρεατίνη, που είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Είναι τελείως διαφορετικές λέξεις, τελείως διαφορετικά πράγματα και δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο καθόλου. Πάλι από την αρχή. Καθόλου. Και το θέμα είναι, και είναι πράγμα και αστείο, ότι ακόμη και επιστήμονες ακούνε κρεατίνη και νομίζουν ότι είναι, ξέρεις, το ένα παράγωγο της άλλης, δηλαδή ότι έχουν δηλαδή σημαντική σχέση μεταξύ τους, και θα σου πει, όχι, έχεις αυξημένη κρεατινίνη, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις κρεατίνη. Όχι, θα πάθεις κακό, θα πεθάνεις κλπ. Λοιπόν, οπότε απορρίψαμε και αυτό το θέμα. Θα ήθελα, δεν ξέρω εσείς τι έχετε ακούσει, τι αρνητικά για την κρεατίνη. Θα με ενδιέφερε πραγματικά. Γράψτε το κάτω στα comments το τι έχετε ακούσει εσείς. Εγώ, όπως σας είπα προς το παρόν, ή μάλλον ως τώρα, κακό στην υγεία γενικώς, κακό στα νεφρά. Ότι θα σου κάνει κακό στα νεφρά, ότι θα πεθάνεις κλπ. Τι έχετε ακούσει εσείς, θα με ενδιέφερε πραγματικά. Επίσης, επειδή φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο, και χαίρομαι πολύ που υπάρχει αυτή η επιστροφή, θα ήθελα και εσείς να κάνετε, όπως είπαμε, εγγραφή στο κανάλι και να προτείνετε το κανάλι και σε φίλους σας κλπ. Γιατί τότε και στο παλαιό κανάλι είχαμε πάρα πολλούς συνδρομητές και θα μπορέσουμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα με τη δικιά σας βοήθεια φυσικά. Instagram και YouTube, εγγραφή, ελάτε, ακολουθήστε, κοινοποιήστε, θα χαιρόμουν πάρα πολύ. Και επίσης γράψτε κάτω στα comment επιπλέον ποιο θα θέλατε να είναι το θέμα του επόμενου βίντεο. 2 βγάλαμε ήδη, πάμε για το 3ο δυναμικά όλοι μαζί. Σε αυτό το σημείο σας χαιρετώ, Βαλάντης σας.